Νέα προβλήματα αντιμετωπίζει ο Ολυμπιακός την ώρα που ΑΕΚ και Παναθηναϊκός συνεχίζουν τη μάχη για τον τίτλο. Η ομάδα του Πειραιά, που έχασε το τρένο του πρωταθλήματος, κινδυνεύει τώρα να χάσει και το πούλμαν που μεταφέρει τους παίχτες της. Το θέμα ανακοίνησε η Λάρισα, αλλά ο Ολυμπιακός αντιδρά έντονα. Με μηνύσεις απαντά ο Ολυμπιακός στην κίνηση της Λάρισσας να προχωρήσει σε κατάσχεση του ιδιόκτητου πούλμαν του λόγω της οφειλής 96 εκατομμύριων δραχμών που υποστηρίζουν οι Θεσσαλοί ότι υπάρχει από τον Ολυμπιακό ως υπόλοιπο από τη μεταγραφή του Βασίλη Καραπιάλη. Ο Ολυμπιακός, όλη η Ελλάδα το ξέρει, μας χρωστάει 96 εκατομμύρια υπόλοιπα ακόμα, από τα οποία έχουμε επιταγές της ΠΑΕ Ολυμπιακός στα χέρια μας και δεν μας πληρώνουν. Είναι τους στόχους φυσικά. Παρά τις προσπάθειες που κάναμε μέχρι σήμερα, δεν ευδοκίμησαν και αναγκαστήκαμε να προβούμε σε αυτό το μέτρο για να ικανοποιηθούν οι απαιτήσεις μας. Οι διοικούντες και οι νομικοί σύμβουλοι του Ολυμπιακού πιστεύουν ότι η προσπάθεια κατάσχεσης του πούλμαν είναι παράνομη, επειδή η ομάδα τους, όπως λένε, καλύπτεται από το άρθρο 14 του νόμου 2021, ο οποίος καθορίζει την ειδική ρύθμιση για τις ΠΑΕ. Σύμφωνα με αυτό το άρθρο, δεν υπάρχει δικαίωμα κατάσχεσης περιουσιακών στοιχείων της ΠΑΕ Ολυμπιακός τουλάχιστον έως το τέλος Ιουνίου, οπότε και τελειώνει η θητεία της προσωρινής διοίκησης της εταιρείας. Τι βασίζονται στον νόμο αυτό που έχει κάνει η πολιτεία, αυτός ο νόμος είναι αντισυγματικός. Ο Ολυμπιακός θα μηνύσει για υπέρβαση καθήκοντος στο δικαστικό επιμελητή που κάνει την κατάσχεση, αλλά και τη διοίκηση της Λάρισσας.